Ακούσαμε σήμερα το πρόγραμμα του κυρίου Βαλιάνου. Είναι ένα βατό και πολύ μεγαλόπνο σχέδιο. Βοηθάει το τουρισμό. Αυτό που μου έκανε εντύπωση και το πιστεύω και εγώ ακράδαντα είναι τα τέσσερα στοιχεία που θα, πάνω στα οποία πρέπει να κινηθεί ο τουρισμός. Είναι η περίθαλψη, είναι η ασφάλεια, είναι η καθαριότητα και είναι και η ενημέρωση. Χωρίς αυτά δεν υπάρχει τουρισμός. Πιστεύω ότι θα πρέπει ο Δήμος Αριστοτέλη να αποτελεί την κορονίδα της τουριστικής ανάπτυξης. Μιλάμε για τον Αριστοτέλη, τον μεγαλύτερο φιλόσοφο διεθνώς. Από εκεί και πέρα βρισκόμαστε σήμερα στην Ουρανούπολη, στην πύλη του Αγίου Όρους, στην κοιτίδα του χριστιανισμού. Θα πρέπει όλοι να προσέξουμε αυτό το κομμάτι που λέγεται τουρισμός όσο τίποτα άλλο. Γιατί είναι άλλωστε και το βαρύ πυροβολικό της χώρας μας και ειδή της Χαλκιδικής. Που η Χαλκιδική φημίζεται για τον τουρισμό της. Πιστεύετε ότι μπορεί να συνυπάρξει ορεινός τουρισμός με τον θαλάσσιο τουρισμό, δηλαδή βουνό και θάλασσα σε όλες τις εποχές ή και σε συνδυασμό? Βεβαίως και μπορεί να υπάρξει και μπορεί να είναι και άρρηκτα συνδεδεμένα αυτά τα δύο. Με προσπάθεια και με σωστό συντονισμό θα μπορούμε να πετύχουμε τα μέγιστα. Υπάρχουν πολλές μορφές εναλλακτικού τουρισμού που θα πρέπει ο Δήμος ο οποίος πιστεύω ότι 1η Σεπτεμβρίου θα είναι ο Δήμος με το συνδυασμό ομοφωνία, θα μπορέσουμε να κινήσουμε όλα αυτά τα θέματα με το σωστό τρόπο και να ενισχύσουμε τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού που σαν αποτέλεσμα θα έχουν να εκτοξεύσουν την περιοχή και ειδικότερα το Δήμο Αριστοτέλη. Πώς βλέπετε μέχρι τώρα το προεκλογικό κλίμα, κυρία Χατσταματίου? Είναι καλό, είναι κάπως περίεργο? Πώς το κρίνετε εσείς εκ των έσω πλέον, γιατί είστε και υποψήφια δημοτική σύμβουλος? Το κλίμα βαίνει καλώς, αν και υπάρχουν κάποιες αμφιβολίες και είναι κατάλοιπα όλων αυτών των γεγονότων που έχουν δημιουργηθεί τα προηγούμενα χρόνια. Δικαιολογώ τον πολύ κόσμο για την αμφιβολία, για την στάση που κρατά, αλλά θέλω να του πω ότι θα πρέπει να τολμάμε να πάμε παρακάτω, να τολμάμε να υιοθετούμε το καινούργιο, το πρωτοποριακό και μία συνταγή η οποία την έχουμε δοκιμάσει, θα πρέπει να την κάνουμε πέρα και να δοκιμάζουμε το καινούριο, το ανανεωτικό, το αληθινό, το φιλόδοξο.